Λοιπόν, η Αγγελική μεταξύ των άλλων σπουδάζει στη φιλοσοφική, στο τμήμα τουρκικών και σύγχρονων σχετικών σπουδών. Είδες, σε ποιο τμήμα? κάτι έπεσε και διαγωνισμός. Στο τουρκικών και σχετικών σπουδών, είπαμε. Συγγνώμη, στην Ελλάδα σπουδάζει ή στην Τουρκία? Στην Ελλάδα, αλλά σε ποιο πανεπιστήμιο? στη φιλοσοφική. Στο ελληνικό, το αθηναϊκό. Στο πανεπιστήμιο, αυτό που καίμε δηλαδή, το δικό μας. Ναι, αυτό που έχουμε κάνει λίγο ανακάτω. Αλλά στην ελληνική, στο ελληνικό πανεπιστήμιο υπάρχει έδρα ασιατικών και τουρκικών. Κι όμως. Πώς λέγεται, τουρκικών Και σύγχρονων ασιατικών σπουδών. Ευτυχώς που τη γνωρίζω. Καλά, εσένα πώς σου ήρθε αυτό? Έλατε. Τι ήθελες να μελετήσεις, δηλαδή? Καταρχάς, αυτή τι σπουδές να κάνεις αυτή? Η μεγαλύτερη ανακάλυψη των Τούρκων από ό,τι ξέρω είναι ο χορός σκυλιάς. Όντως είναι. Όχι, αλήθεια. Επειδή πάντα τώρα, κοίτα, να δεις τώρα την Αγγελική που βρήκα τον άνθρωπο μου για να μιλήσω, που τόσο καιρό με εσάς δεν είχατε το περιεχόμενο αυτό. Υποστηρίζω λοιπόν, Αγγελική, εδώ στα κορίτσια και εγώ τόσα χρόνια, ότι οι Τούρκοι είναι ο μοναδικός λαός παγκοσμίως ο οποίος δεν έχει πετύχει τίποτα. Δηλαδή μόνο σφαγές, βαρβαρότητες κτλ. Κάτσα τα μάτια. Μα γιατί το λες αυτά? Αυτή ήταν η άποψή μου. Ότι δεν έχουν πολιτισμό. Και εδώ εσύ έρχεσαι και μου αποκαλύπτεις ότι υπάρχει και ολόκληρη έδρα πολιτισμού τουρκικού. Ποιος είναι ο τουρκικός πολιτισμός? Σφαγή Ποντίων, σφαγή Αρμενίων, σφαγή Ελλήνων, σφαγή Κουρδών. Όχι βέβαια. Εντάξει, ο λαός δεν έχει καμία σχέση με το στρατό και γενικά με την πολιτική. Μέγα ψεύδος. Αυτό. Ναι. Ο λαός είναι αμόρφωτος, δεν ξέρει τίποτα. Τους αντιμετωπίζει τους Έλληνες σαν να μην υπάρχει κάποιο πρόβλημα.